pas un modèle de vertu. Et puis ça va peut-être pas non plus un coup en or. D'ailleurs, si on regarde ton corps quand tu te mets à poil, faut bien voir que tout nu, t'es pas vraiment l'homme idéal. J'ai aussi appris que tu rêvais d'être Lennon ou McCartney. Qu'est-ce que tu veux, mon vieux? T'as fait de ton mieux, ça s'est pas fait. Et puis on m'a dit que la nuit, tu cherches à rendre ton âme au diable. Pour qu'il te rende moins laid, plus fort, aimable et stable. Pourtant, t'es beau, comme une comète. J'étais dans la peau, j'étais dans la tête. Et quand bien même, il y aurait que moi, tu peux pas t'en aller comme ça. Parce que t'es beau, comme une planète. J'étais dans la peau, j'étais dans la tête. Je te le répéterai, tant qu'il faudra, tu peux pas t'en aller comme ça. Puis tu feras quoi, Canet, dis-moi? Ίσως τον δεις ανάμεσα στο πλήθος. Πρόσωπο που βαδίζει σιωπηλό. Μπορείς στα μάτια του να δεις κάτι από σένα. Το είδωλο που σε κοιτάζει από τον καθρέφτη δεν το βλέπεις, γιατί τυφλώνεσαι από το δικό σου το σκοτάδι. Βαδίζεις μόνος σου στο σκοτεινό το δρόμο, αλλά τα βήματα δεν βγάζουν πουθενά και οι σκιές από μέσα σου φωνάζουν πως πέρασες την κόκκινη γραμμή και δεν υπάρχει γυρισμός αν προσπεράσεις. Αν παραδείς την έκτη εντολή. Τίποτα άλλο. Τίποτα. Η σωστή νότα στη σωστή θέση, στο απόλυτο τέμπο. Έτσι. Αρμονία. Τα δάχτυλα στο κορμί μου. Φόρτε. Αυτό το πληθωρικό παίξιμο ποτέ δεν το κατάφερα. Οι κριτές, ευνούχοι δικαστές, κοιτούν σιωπηλοί με διαπεραστικά βλέμματα. Ενοχώς. Ο έρωτας. Οι τελευταίες νότες ενός πρελούδιου. Μόνο αυτά θυμάμαι. Το λεγκάτο προβληματικό αρχάριο. Περισσότερο πράκτης, λιγότερα λάθη. Το υπόσχομαι. Το γλισάντο σου είναι θαμπό, πρόσεχε. Παρακαλώ. Όχι, όχι. Συνεχίστε. Δεν ήθελα να ενοχλήσω. Δεν ενοχλήσατε. Πώς μπορώ να σας βοηθήσω? Εσείς θα με εξυπηρετήσετε. Νομίζω ότι είσαστε μουσικός και δοκιμάζετε. Είμαι κι αυτό. Η μητέρα μου αναλαμβάνει τις πωλήσεις και εγώ το χόρτισμα. Εκτός κι αν ο αγοραστής έχει δικό του χορδιστή. Όχι, δεν είναι. Γεια σας. Θα ήθελα να αγοράσω ένα πιάνο. Προορίζεται για ερασιτέχνη ή για επαγγελματία? Τώρα ξεκινάει η μαθήματα η ανιψιά μου. Ίσως θα έπρεπε να ξεκινήσετε με κάποιο μεταχειρισμένο. Εμείς δεν πουλάμε. Θα προτιμούσα καινούριο. Ναι, τα δικά μας ξεκινάνε από 4.000 και φτάνουν πολύ ψηλά. Εντάξει, κάτι καλύτερο θα κάνουμε. Θα δείξω εγώ στον κύριο. Μαμά, τι συμβαίνει? Τι σε έπιασε πάλι? Εμένα δεν μπορείς να με κοροϊδέψεις, Μαρία. Σε ξέρω καλύτερα από τον καθένα. Μην το κάνεις αυτό. Ακυζόσουνα. Τι? Σιωπή. Είσαι κουρασμένη. Δεν πας να ξαπλώσεις καλύτερα? Δεν θα μου πεις εσύ τι θα κάνω. Γιατί, αγόρι μου, γιατί, αγάπη μου, πες μου. Τόση προσπάθεια έχουμε κάνει. Σταμάτα. Ήσουν σε καλό δρόμο. Μην τα παρατήσεις τώρα. Εσύ είσαι μαχητής. Είσαι σαν και εμένα. Δεν έχεις κληρονομήσει τίποτα από τη δηλία του πατέρα σου. Άσε τον μπαμπά, ησυχώ. Όχι, εσύ δεν είσαι έτσι. Αν έρθει αυτός ο άνθρωπος αύριο, θα του πεις ότι δεν έχουμε αυτό που ζητάει. Θα το κάνεις αυτό για μένα, αγάπη μου.
Ε? Αν δεν το κάνεις, θα αναγκαστώ να το κάνω εγώ. Αυτό θέλεις, Μάριε? Να αναλάβω εγώ τις δικές σου ευθύνες, Μάριε? Μην παριστάνεις ότι δεν μ' ακούς. Μάριε! Μάριε! Θέλεις να με πιάσουν πάλι οι μικρανίες μου, Μάριε? Πολύ υγρασία. Είναι ανεπίτρεπτο να σπάει χορδή. Θα την αντικαταστήσεις με άλλη. Έλα εδώ. Έλα εδώ, αγάπη μου. Έλα εδώ. Έλα εδώ, μωρό μου. Έλα εδώ. Όλα διορθώνονται. Ε? Πες το να το ακούσω. Τι έχουμε πει. Πες το να το ακούσω. Όλα διορθώνονται. Αρκεί να το θελήσουμε. Προσωπικά είναι από τα αγαπημένα μου. Μπράβο. Κάνατε εξαιρετική επιλογή. Άντε πάλι κάνατε. Νικόλας, είπαμε. Εντάξει. Μαριέ, δεν θέλω να αγοράσω το πιάνο και να μην σε ξαναδώ μετά. Μα είπαμε, θα αναλάβω να το χορδίσω. Ναι, ξέρεις τι εννοώ. Θα ήθελα να σε γνωρίσω καλύτερα. Γιατί? Γιατί μου αρέσεις. Γεια σας. Μαμά. Ο Νικόλας. Επέλεξε το. Μη γίνεσαι αγενής. Επίθετο δεν έχει ο κύριος. Εγώ του ζήτησα να με αποκαλεί με το μικρό μου. Λάθος κάνατε. Πελάτης είστε, όχι φίλος του. Πού ξέρετε, μπορεί και να γίνουμε. Δεν νομίζω. Ο γιος μου είναι εκλεκτικός με τις φιλίες του. Μαμά. Λάθος κάνω. Θα επέλεγες για φίλο σου έναν άνθρωπο που συμπεριφέρεται έτσι? Σας ζητώ συγγνώμη. Δεν ήθελα να σας προσβάλλω. Νικόλα. Μην τολμήσει. Νικόλα. Νικόλα, συγγνώμη. Συγγνώμη. Απίστευτο. Τι είναι τόσο να. Να ήταν καμιά γριά να καταλάβω το στυλάκι. Είναι ιδιαίτερος άνθρωπος. Όχι. Εσύ είσαι ιδιαίτερος άνθρωπος. Θα περιμένω το τηλεφώνημά σου. Θα το πάρω το πιάνο, μην ανησυχείς. Για να βρεθούμε. Ντρέπομαι για λογαριασμούς. Δεν θέλω να το συζητήσω. Έτρεξες πίσω του σαν σκυλάκι. Κάπως. Έπρεπε να το σώσω. Πού πας? Πού πας, Μάριε? Αν φύγεις τώρα, να μην ξαναγυρίσεις, μ' ακούς? Μάριε! Δεν θέλεις να έρθεις πάνω? Άλλη φορά. Θα υπάρξει άλλη φορά. Όχι τότε. Καλό δρόμο. Τα φιλιά μου στη μαμά. Θα σε καλέσω το απόγευμα να κανονίσουμε αν είναι.
Εντάξει. Γεια. Απόψε. Θα αντικαταστήσεις τη χορδή και θα χορδίσεις το πιάνο. Μην θυμάζεσαι για έξω. Τρίωρο. Όχι, όχι, θέλω. Εντάξει, μπορεί να γίνει και αύριο η δουλειά. Οκ. Γεια. Πού πας? Κάτι προέκυψε. Σε αυτόν πας, ε? Να σε καταστρέψει. Εδώ είμαστε. Έλα. Πω πω. Τι. Έπαθες πολιτισμικό σοκ. Όχι. Είναι όμορφο πολύ και καθόλου δίθεν. Σαν εσένα. Τι γίνεται εδώ? Πήγε το 12 και 1. Περίμενε. Hey. Έχω γενέθλια. Κλείνω τα 35. Ήθελα να μοιραστώ την κρίση ηλικίας μου μαζί σου. Να τα καταστήσεις, Νικόλα. Μπορείς να με ακούσεις χωρίς να πάθεις ιστερία? Ιστερία παθαίνουν οι γυναικούλες. Θα πάω να μείνω μαζί του. Δοκιμάστηκα τουλάχιστον. Δεν ξέρω τι θα προκύψει. Πάντως όχι ανεπιθύμητη εγκυμοσύνη. Α, πολύ ωραίο είναι. Μισό λεπτό. Μαμά, ο κατάλογος με τα αυστριακά πιάνα. Εκεί που ήταν πάντα. Μαμά, περιμένει γυναίκα. Πόσο πολύ σου έχει πάρει τα μυαλά. Ξέρω ότι είσαι μέσα. Με παρακολουθείς? Αφού δεν καταλαβαίνεις το πόσο ανησυχώ για σένα. Καταθλιπτικό. Ακριβώς όπως το φανταζόμουν. Πώς ζεις εδώ μέσα? Τι θέλεις, μαμά? Να γυρίσεις σπίτι μας. Αυτό ξέχασέ το. Σου αρέσει ο καινούριος ρόλος σου? Ποιος ρόλος? Αυτός. Της χαροπής νοικοκυρούλας. Φύγε. Όπου να είναι θα έρθει ο Νικόλας. Δεν θέλω να σε δει εδώ. Φύγε. Δεν είναι για σένα αυτή η ζωή. Είναι η δικιά μου ζωή, μαμά! Όχι, αγάπη μου. Όχι, καρδούλα μου. Εσύ είσαι ευαίσθητος. Είσαι καλλιτέχνης. Τι σχέση έχει αυτό? Αν έχει σχέση. Μαμά, είμαι 27 χρονών. Δεν με αποπλάνησε κανένας. Ξέρω τι θέλω και ξέρει τι θέλει. Εντάξει.
Μην το κάνεις αυτό. Θα σου αποδείξω ότι μόνο εγώ ξέρω τι θέλεις. Μαμά. Μαμά, σε παρακαλώ, μην το κάνεις αυτό. Σε παρακαλώ. Μαμά. Μαμά, σε παρακαλώ. Μην δείχνεις τόσο σοκαρισμένος. Αυτό προστάζει η φύση. Είσαι η μάνα του. Εσύ δεν του είσαι τίποτα. Σε περιμένω έξω, μην αργήσεις. Νικόλα, μην πεις λέξη. Μαζεψάτε και φύγε. Τι κολλά, να σου εξηγήσω. Τι να μου εξηγήσεις, ρε μαλάκα. Με τη μάνα σου, ρε. Κολλά. Με τη μάνα σου. Δεν θέλω να σε ξέρω. Είσαι άρρωστος, ρε. Είσαι άρρωστος. Σε παρακαλώ. Φύγε. Ζέστη, βαριά αρώματα, ναυτεία. Χαμογελάς, χειροκροτείς ξεδιάντροπα τα φάλτσα μου. Απαράδεκτο παίξιμο. Δεν γίνονται όλοι με ταλέντο. Ήθελες, προσπάθησα. Πολύτιμα χρόνια χαμένα, μία μετριότητα. Είδε σε μένα αυτό που εγώ φοβόμουν να δω. Αυτό που εσύ δεν ήθελες να βλέπεις. Με μία ματιά με αποκάλυψε. Με ανακάλυψε με ένα άγγιγμα. Ξαναγεννήθηκα. Κάπου. Σε χτύπησε. Το τέρας θα τον κλείσω μέσα. Γιατί μου το έκανες αυτό? Αχ, το κόψι μου είναι βαθύ. Πρέπει να σε δει γιατρός, ο αλήτης. Για πρώτη φορά στη ζωή μου ήμουν ευτυχισμένος. Μην ακούω αηδίες τώρα. Η ευτυχία σου είναι εδώ μαζί μου, μέχρι να βρεθεί η κατάλληλη. Υπάρχει κατάλληλη, μαμά. Υπάρχει κάποια που θα την αφήσει να με πάρει μακριά σου? Αγάπη μου, αν ζαλίζεσαι να σε δει γιατρός. Κανέναν δεν θα αφήσει να με πάρει μακριά σου. Κανέναν. Με θες μόνο δικό σου, ούτε άντρα ούτε γυναίκα. Μόνο δικό σου με θες. Αγάπη μου, είχε συνέλθει. Αυτό στέει, αυτό σου κόλλησε πάλι την αρρώστια. Είχαμε φτάσει σε ένα σημείο που μπορούσες να ξεχωρίσεις το σωστό από το λάθος. Μαμά, είμαι ερωτευμένος μαζί του. Δεν έχεις καμία αξιοπρέπεια, ε? Φύγε. Φύγε, πήγαινε στο δωμάτιό σου να μην σε βλέπω. Φύγε. Φύγε. Thank you.
je t'ai dit qu'est-ce qu'il te faut de plus qu'on a pas vu assez. Et arrête de me regarder comme ça, t'as rien écouté, t'as rien compris. Comment je dois te le dire pour que ça imprime? Écoute pauvre conne, je suis pas quelqu'un de bien, je suis pas une belle personne. Je suis une sale bête, une bouteille de gaz dans une cheminée. Et je vais finir par te sauter au visage. Συγγνώμη, δεν κεράσω ένα ποτό. Έχω πει αρκετά. Δύο ποτά και το δεύτερο δεν τελείωσε καν. Σε παρακολουθώ από την ώρα που μπήκε στο μπαρ. Να κεράσω ένα ποτό. Σπίτι μου ή σπίτι σου. Λέω να πάω για ύπνο. Ωπα ρε, μην με ξενερώνεις, έτσι θα τελειώσει η βραδιά. Καλύτερα να μην. Τι να μην, με δουλεύεις. Σε λίγο θα μας πεις ότι δεν είσαι γκέι. Δεν είμαι. Γιατί γελάς. Σταμάτα, μην γελάς. Έλα, κοριτσάκι, μάσε την τρόπο. Σταμάτα! Σταμάτα! Χτύπησες. Τότε. Τσακώθηκα με κάποιον. Πώς, πού, εσύ δεν τσακώνεσαι ποτέ. Τα δάχτυλά σου χτύπησες, τα δάχτυλά σου. Πώς θα παίξεις τώρα. Μαμά. Όλα καλά. Λέει αλήθεια η μαμά. Σκεφτείτε το. Ένα καλό πιάνο είναι για μια ολόκληρη ζωή. Η μητέρα σου μου είχε δείξει και ένα γερμανικό. Η μητέρα μου χρειάζεται ξεκούραση αυτές τις μέρες. Είναι στο σπίτι, έχει την αναιμία της. Παρ' όλα αυτά θα της πω να επικοινωνήσω μαζί σας. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Γεια σας. Γεια χαρά. Μαμά. Μην με περιμένεις για φαγητό. Έχω ανάγκη να πάω μια βόλτα. Θα προσέχω. Κι εγώ σ' αγαπώ. Marius. D'ailleurs, tu regardes ton corps quand tu te mets à poil. Faut bien avouer que ton nu n'est pas vraiment l'homme idéal. Migash. J'ai aussi appris que tu rêvais d'être les nôtres. Μαέστρος, είπαμε. Περίπου.
με ρωτήσει που ήμουν. Είμαι σίγουρη πως κάνεις το σωστό. Πως φέρεσαι σαν πραγματικός άντρας. Αφέθηκα. Είχα το απόλυτο κοντρόλ. Δεν το περίμενα. Έπαψα να είμαι ανεπαρκής, κανένα τρακ. Δεν χρειαζόταν να αποδείξω τίποτα. Δύο κορμιά και η μουσική αβίαστη. Αντάτζιο, αλέγκρο. Αυτή η σύνθεση. Τη σχενώσουν, μαμά. Ήταν η πιο σπουδαία μου ερμηνεία. Όχι. Το απαλοδέρμα, τα γυναικεία στήθη, τα χείλη, η γοφή, αυτά είναι έμπνευση. Πρέπει. Τροφοδοτούν τη δημιουργία, γίνονται έργα αθάνατα. Το άλλο... είναι σύψη. Αρρώστια. Σε ένα λεπτό. Τρόμος στο κέντρο της Αθήνας και μεγάλη κινητοποίηση της ελληνικής αστυνομίας για τη σύλληψη του serial killer που στραγγαλίζει νεαρούς άνδρες με σύρμα. Με σύρμα. Άσχετη. Ο Γκόραν Μπρέκοβιτς για μία και μοναδική εμφάνιση απόψε στην Αθήνα και με ελεύθερη. Μαμά. Μεγάλη νίκη της εθνικής ομάδας μπάσκετ με νεκρό. Πρέπει να σου μιλήσω. Δεν χρειάζεται. Η μαμά πάντα ξέρει. Κάνουμε στα μάξι. Οκ. Hey. Τι. Φρόνημα. Είσαι εγώ πρώτα.
Βοήθεια! Βοήθεια! Τι γίνεται, κύριε! Ακούσαμε θόρυβο και ευτυχώς που τρέξαμε. Λέτε ότι είναι αυτός που κάνει τους φωνούς? Σίγουρα. Τον είδατε? Τον ξέρω. Έπρεπε να σε σταματήσει. Το έβαλε στα πόδια. Ελπίζω να είσαι καλά. Εύχομαι να τα καταφέρεις, γιέ μου. Φοβισμένο. Πάντα το χέρι γιού σου. Αν είχε μιλήσει. Αν είχα αντιδράσει. Αν μια ζωή με υποθετικά μόρια. Εσύ ήσουν εντάξει με τον εαυτό σου. Έκανες αυτό που πίστευες για σωστό. Το πιστεύες. Υποκρινώσουν. Ήταν όλα ένα άλοθη για τη διαστροφή σου. Πρέπει να αντικαταστήσω τη χορδή. Μπορεί να μην έγινα εξαιρετικός μουσικός. Αλλά έγινα σπουδαίος χορδιστής. Θέλω να είσαι περήφανη για μένα, μαμά. Μπορείς. Είμαι περήφανη. Πάντα είμαι. Μαμά, πρέπει να κοιτάξεις την ανεμία σου. Δεν τρέφεσαι καλά. Ανησυχώ για σένα. Θα μας χωρίσουν. Όχι. Μην κλαις. Μην κλαις. Το δάκρυ είναι για τις γυναικούλες. Εσύ είσαι άντρας. Κανείς δεν θα μας χωρίσει. Η μαμά θα το φροντίσει. Ανοίξτε! Αστυνομία! Ακίνητος! Ακίνητος! Μου φωνάζετε, ε? Η μαμά ξεκουράζεται. Θα τον κλείσω μέσα. Γιατί μου το έκανες αυτό? Το κόψιμο είναι βαθύ. Πρέπει να σε δει γιατρός, ο Αλίτης. Για πρώτη φορά στη ζωή μου ήμουν ευτυχισμένος. Δεν θέλω να ακούω αηδίες. Δεν θέλω να ακούω αηδίες. Η ευτυχία σου είναι εδώ, μαζί μου, μέχρι να βρεθεί η κατάλληλη. Υπάρχει κατάλληλη, μαμά? Υπάρχει κάποια που θα την αφήσει να με πάρει μακριά σου? Αν ζαλίζεσαι, πρέπει να σε δει γιατρός. Κανέναν δεν θα αφήσει να με πάρει. Κανέναν. Ούτε άντρα, ούτε γυναίκα. Με θέλεις μόνο δικό σου. Αγάπη μου, είχε συνέλθει. Είχε συνέλθει. Αυτό στέει. Αυτό σου κόλλησε την αρρώστια. Είχαμε φτάσει σε ένα σημείο που μπορούσες να ξεχωρίσεις το σωστό από το λάθος. Μαμά, είμαι ερωτευμένος μαζί του.
Άγγιξέ με. Άγγιξέ με. Τι νιώθεις? Τι νιώθεις, πες μου. Σε παρακαλώ. Πες μου, τι νιώθεις? Στομάτα. Μόνο με μένα γίνεσαι άντρας. Μαμά, σε παρακαλώ, στομάτα. Μόνο με μένα γίνεσαι άντρας. Σε παρακαλώ. Αυτό προστάζει η φύση σου. Τι νιώθεις? Πες μου, τι νιώθεις? Σε παρακαλώ. Πες μου, τι νιώθεις? Στομάτα, μαμά. Πες μου, τι νιώθεις? Πες μου. Φτάνει. Πες μου. Φτάνει, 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 φτάνει. Σταμάτα, σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ. Σταμάτα. Σταμάτα, σταμάτα. Καλύτερα τώρα, μαμά. Είναι καλύτερα έτσι, μαμάκα μου. Πρέπει να ξεκουραστείς. Θα γίνω σωστός άντρας, το υπόσχομαι. Το υπόσχομαι. Συγγνώμη. Συγγνώμη που σε στεναχώρησα, μαμά. Μαμάκα μου. Θα αργήσουμε. Να το πω στη μαμά αν είναι. Αν δεν επιστρέψω, δεν μπορεί να κοιμηθεί. Μαρία. Ήρθες πάλι. Η μαμά θα θυμώσει. Θέλεις να φύγω? Ποιο κομμάτι έπαιζες? Κάτι δικό μου. Για σένα το έγραφα. Δεν πρόλαβα να το τελειώσω. Πρέπει να αντικαταστήσω τη χορδή.